Παναγιώτη μου, υπάρχουν φωνές μέσα μου και πολλές φορές δεν ξέρω ποιες να ακούσω. Ποιες εκπροσωπούν αλήθειες δικές μου ή αλήθειες της ζωής που θα έπρεπε να ακολουθήσω. Υπάρχουν φωνές μέσα σου. 1. Δεν ξέρεις ποιες να ακολουθήσεις. 2. Ποιες από αυτές τις φωνές μέσα σου εκφράζουν πραγματικά αλήθειές σου. 3. Και 4. Ποιες αλήθειες της ζωής αυτές εκφράζουν. Μία ερώτηση λοιπόν με 4 σχέδια. Υπάρχουν φωνές μέσα σου. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε φωνές μέσα μας, είτε το ξέρουμε είτε δεν το ξέρουμε. Κανονικά θα έπρεπε έναν άνθρωπο να τον ρωτήσουμε τι φωνές ακούει και τι του λένε. Αν πας σε ένα ψυχίατρο και του πεις ακούω φωνές και οι φωνές μου λένε ότι είμαι ένα τίποτα, ένα κενό, θα σε βάζανε σίγουρα μέσα, θα σε δένανε. Γιατί έτσι πρέπει να κάνει η επιστήμη. Αν πας και τους πεις ότι άκουσα τον Κύριο να μου μιλάει, έχεις δεθεί. Τα χάπια δεν θα υπάρχουν να σε σώσουν. Αυτό δεν το λέω κατηγορηματικά ή με σκοπό να μειώσω κάποιον. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα. Και για αυτούς που όντως ακούν φωνές μέσα τους, κατάλληλες ή ακατάλληλες, και για αυτούς που ακούν φωνές μέσα του που δεν έχουν, που δεν έχουν καταλάβει ότι όντως ακούν φωνές, και για εκείνους που έχουν επίγνωση ποιες είναι δικές τους και ποιες δεν είναι. Όλοι οι άνθρωποι ακούνε φωνές. Άκου όμως κάτι σοβαρό και που έχω ανάγκη να σου πω. Η ερώτηση που μου έκανες και τώρα τη γυρίζουμε και δημόσια, είναι μια ερώτηση που με πάει σχεδόν πολλά χρόνια πίσω, πριν 25 χρόνια, ίσως παραπάνω. Λοιπόν, ήταν μια ερώτηση κοπέλας, η οποία πρώτη φορά τη γνώριζα, όπου με ρώτησε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ακούω φωνές μέσα μου και δεν ξέρω ποιες φωνές από αυτές να ακολουθήσω ή όχι. Πρώτα λοιπόν με γυρνάς εκεί πίσω. Το δεύτερο είναι ότι ακόμα και οι πολλοί άνθρωποι ή ειδικοί δεν γνωρίζουν ποιες φωνές είναι όντως επικίνδυνες για τον άνθρωπο και ποιες φωνές είναι καλές για τον άνθρωπο. Διότι ακόμα και σε μεγάλα πειράματα επιστημονικά έχουν φανερωθεί ότι το να πεις σε γιατρό, ειδικά σε ψυχιάτρους, ότι ακούω φωνές, αυτό και μόνο φτάνει να σου πω ότι σε ένα πείραμα είχαν κλειδώσει το γιατρό και τους μαθητές του που πειραματίστηκαν μέσα στα ιδρύματα και δεν μπόρεσαν να βγουν αν δεν υπέγραφαν ότι είχαν πρόβλημα. Λοιπόν, υπάρχουν φωνές μέσα μας. Όλοι οι άνθρωποι στη πεμπτουσία της υπάρξεώς τους, οι άνθρωποι είναι φωνές. Γιατί όλος ο άνθρωπος απαρτίζεται από λόγους μέσα του. Εάν από τον άνθρωπο, από την οντότητα του ανθρώπου αφαιρέσουμε το λόγο που έχει μέσα του, ναι μεν έχουμε την ύπαρξη, αλλά άλλο για άνευ λόγου, στερούμενοι λόγου. Ενδέχεται αν το αφαιρέσουμε και πιο πολύ λόγο, να το αφαιρέσουμε τον κληρονομικό λόγο, το λόγο που έχει λάβει γενετικά από το προγονικό του επίπεδο, δηλαδή από τους προγόνους του, από το DNA, όπως λέτε εσείς μοντέρνοι και οι επιστήμες, είτε βιολογικό, είτε και το πνευματικό DNA, τις καταγραφές που έχετε, τότε τον έχουμε ακόμα πιο άλογο, στερούμενο λόγο. Είναι ύπαρξη όμως ακόμα, διότι έχει την θεϊκή υπόσταση που ο λόγος του Θεού είπε να υπάρχεις. Αν αφαιρέσουμε και το λόγο του Θεού, τον υπαρξιακό λόγο, τον ισχυρό λόγο, το λέω έτσι, γιατί οι άνθρωποι καταλαβαίνουν πολύ με τις δυνάμεις, τον ισχυρό λόγο που τον καθιστά ικανό να υπάρχει και να υπάρξει και να συνεχίσει να υπάρχει είτε εδώ στον ορατό κόσμο, σε αυτό τον πλανήτη, είτε και μετέπειτα για όσους πιστεύουν την αιώνια διάσταση της ζωής, των όντων, τότε αν αφαιρέσουμε και τον θεϊκό λόγο που τον καθιστά ικανό να υπάρχει, επαναλαμβάνω,
τότε δεν έχουμε καν την ύπαρξη. Και δεν υπάρχει λόγος. Έμφυος λόγος, έτσι. Ο άνθρωπος είναι φωνές, είναι λόγος. Είναι οι λόγοι, τι είσαι εσύ. Όλος ο λόγος που μέσα σου υπάρχει. Καλός, καλό όν είσαι. Κακός λόγος, κακός. Ανάμεικτος λόγος, ανάμεικτο όν είσαι. Ανάμεικτες σκέψεις, τα συναισθήματα. Τι είσαι, βιολογικός λόγος. Βιολογικά θα σκέφτεσαι, βιολογικά θα πιστεύεις, βιολογικά θα ελπίζεις. Τι είσαι εσύ ως οντότητα. Μικτός λόγος, όλων κοσμικός, λίγο πνευματικός, λίγο ζωικός, λίγο άγνοια, λίγο γνώση, λίγο ένα σύνολο λόγων. Είσαι μια οντότητα που συνθέτεις εσύ η ίδια λόγους όμοιους του λόγου που μέσα σου υπάρχει. Δεν γίνεται αλλιώς. Κτηνοειδής άνθρωπος, είσαι ένα κτήνος, ένας απάνθρωπος, αυτούς τους λόγους υπηρετείς. Ενδέχεται μέσα στην ύπαρξή σου να υπάρχουν και θεϊκοί λόγοι, αλλά ό,τι είναι βαθιά στην αποθήκη και πίσω, εκεί που δεν μπορούν να εκφραστούν οι λόγοι, τότε κυριαρχούν, ορίζουν τη ζωή σου οι ισχυροί λόγοι που εσύ υπηρετείς πρωτίστως και τους ακούς και τους καταλαβαίνεις, είτε εν επιγνώση είτε εν αγνία. Τι είναι στο απάβγασμα ο άνθρωπος? Είναι μία φωνή. Αν τον πάρουμε και τον βάλουμε σε μία πρέση, σε ένα, πώς το λέει, είπαμε πριν, σε ένα αποστακτήριο όλο τον άνθρωπο, από τον θεϊκό του λόγο μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε ή σκεπτόμαστε, και τον αποστάξουμε σε μία σταγόνα, τι είναι ο άνθρωπος? Είναι μία φωνή. Μία φωνή. Το συμπίκνωμά του είναι μία φωνή. Η πέμπτουσια είναι μία φωνή. Η ποιότητα αυτής της φωνής, αν είναι ισχυρή, αν είναι καλή, αν είναι αγιοπνευματική, αν είναι τραγική, αν είναι βιολογική, αυτή τον καθορίζει. Αυτά στα λέω για να φύγετε από το άγχος ότι όποιος ακούει φωνές πρέπει οπωσδήποτε να πάει στα ψυχιατρία. Χρειάζεται πολλή δουλειά για να δούμε αν θα πάει στα ψυχιατρία ή δεν πρέπει να πάει. Προσωπικά φέρω επάνω μου σημάδια από δικούς μου ανθρώπους που αγάπησα, οι οποίοι δυστυχώς, θα το πω από λάθος για εμένα των ίδιων και κατά συνέπεια την απειρία της αυτής επιστήμης, έφτασαν να είναι σε άσχημη κατάσταση, γιατί δεν λύνονται αυτά τα πράγματα εύκολα. Λοιπόν, ερχόμαστε στο ερώτημα. Υπάρχουν φωνές μέσα σου και μέσα μου υπάρχουν. Και μέσα στον κάθε άνθρωπο υπάρχουν. Και μέσα στο σύμπαν υπάρχουν. Όλα φωνάζουν μέσα μας και έξω μας. Υπάρχουν φωνές μέσα σου. Οι φωνές που ακούς μέσα σου, ας υποθέσουμε ότι είναι κακές. Ας υποθέσουμε ότι είναι καλές. Την υπόθεση κάντε τη μόνοι σας. Εγώ όμως θα πω, όταν έχεις φωνές μέσα σου, οφείλεις να ακούς τις φωνές εκείνες που σε προτρέπουν, που σε ενεργοποιούν, που σε διδάσκουν, που σου ζητάνε, που σου προτρέπουν να είσαι φίλος προς όλα. Προς όλο το σύμπαν. Προς όλα. Ακόμα και προς τον εχθρό. Αυτές τις φωνές να τις ακούς, είτε είναι σκέψη σου, είτε είναι από βιβλία σου φωνές που έγιναν μέσα σου, είτε είναι, όπως λέει η επιστήμη, από το υπερεγώ του σύμπαντος και του κόσμου και της κοινωνίας, από όπου και αν προέρχονται. Αν αυτές οι φιλικές προέρχονται από έναν άνθρωπο ο οποίος είναι κακός, εσύ άκουτη, ο οποίος είναι άγουρος, εσύ άκουτη, αν σε προτρέπει η φωνή του να είσαι εσύ ως οντότητα, ως ύπαρξη, ως μυαλό, ως χαρακτήρας, ως λόγος, ως πίστη, να είσαι φιλική. Αυτές τις φωνές θα τις κρατάτε περισσότερο από αρχάγγελο στη ζωή σας. Περισσότερο από έναν άγγελο αποσταλμένο του Κυρίου, του Θεού, του Δημιουργού σας. Περισσότερο θα τις σέβεστε αυτές τις φωνές που σας συνθέτουν, σας νομοθετούν, σας παιδαγωγούν, ώστε εσείς να έχετε φιλική διάσταση προς τη ζωή, προς τη σχέση με τον εαυτό σας, με τις αγάπες σας και με το περιβάλλον γύρω σας. Λοιπόν, πρώτο πράγμα που δεχόμαστε μέσα μας είναι φωνές οι οποίες μας προτρέπουν να είμαστε φιλικοί προς όλα.
και προς τον εαυτό μας και προς εκείνα που αγαπάμε και προς τη συνύπαρξη. Ακόμα και όταν αυτή η συνύπαρξη δεν είναι φιλική με εμάς. Ακόμα και όταν ο εραστής δεν είναι φιλικός με εμάς. Δεν είπαμε να κοιμηθείς μαζί του. Δεν είπαμε να ζήσεις ένα μοντέλο ζωής που είναι εχθρικό απέναντί σου. Άλλο λέμε. Θα ακούσεις τη φωνή που σου προτρέπει και σου λέει το περιβάλλον σου αυτό είναι, δεν καταλαβαίνει. Δεν το ενδιαφέρει η αγάπη. Το ενδιαφέρει το εγώ του. Δεν το ενδιαφέρει η πνευματική εξέλιξη, το σύνολο, το περιβάλλον σήμερα της ανθρωπότητας. Δεν ενδιαφέρεται για πνευματική αναγέννηση. Δεν ενδιαφέρεται για να αποκτήσει η ύπαρξη πνευματικής αρετής. Αλλά εσένα που με ρωτάς, που προβληματίζεσαι, σου λέω, θα ακούσεις τις φωνές που εσένα προτρέπουν να είσαι φίλος ακόμα και προς εκείνο το εχθρικό περιβάλλον, χωρίς όμως να σε αναγκάζει μείνε σε ένα άρρωστο περιβάλλον. Όλες οι φωνές λοιπόν είτε προέρχονται από ποίηση, από μουσική, από κουλτούρα φιλοσοφική, είτε προέρχεται από θρησκεία, είτε είναι φωνές ευπρόσδεκτες, αγαπητές, σεβαστές. Και δεν χάνουν ποτέ το κύρος τους. Ακόμα και όταν αδικείσαι εσύ φαινομενικά και πραγματικά, μπορεί να σου στοιχείς αυτό που λέω, αλλά να είσαι σίγουρος ότι υπαρξιακά θα σε αναδείξει οντότητα φωτισμένη και τότε οι άρρωστες εσωτερικές σου φωνές θα γιατρευτούν. Γιατί όταν κάνεις ένα βήμα, πρώτα αγαπάς άνθρωπέ μου, πρώτα αγαπάς, κάνεις ένα βήμα. Και μετά άμα αποκαλύπτονται οι νόμοι της αγάπης μέσα σου. Μετά έρχεται ο νους της αγάπης. Πρώτα κάνεις ένα βήμα, αγαπάς, με κίνδυνο να τσακιστείς και μετά τα συναισθήματά σου από πικρά γίνονται αισθήματα δυνάμεως αγάπης. Πρώτα κάνεις ένα βήμα. Αν δεν κάνετε ένα βήμα στο καλό χαρακτήρα, εσείς να είστε, όχι η κοινότητα, όχι η ανθρωπότητα, όχι οι άγγελοι, εσείς. Πού ενδιαφέρεστε? Οι άλλοι δεν ενδιαφέρονται. Ποσός που θα τους νιάξει, αν οι φωνές τους είναι καλές ή είναι κακές, και αν λέει εγώ έχω φωνή, άρπαξε ό,τι να είναι, φάει ό,τι να είναι, ζήσω όπως να είναι, εσύ να είσαι καλά. Αυτά είναι για άλλους. Λοιπόν, οι φωνές μέσα στον άνθρωπο τον πτωτικό είναι πτωτικές και σαν σκέψη και σαν συναισθήματα και σαν αισθήματα και σαν θέλεις και σαν δράση. Εδώ ζει ό,τι θέλει και είναι άρρωστος. Η θεραπεία είναι θα κάνει το βήμα. Πρώτα κάνεις το βήμα και έχεις ένα χαρακτήρα ειρηνικό, καθαρό και καθαρμένο, ένα χαρακτήρα με φως και μετά οι δυνάμεις της αρετής θα σου αποκαλυφθούν. Δεν γίνεται να μάθεις εσύ τις δυνάμεις της πουστιάς αν δεν κάνεις ένα βήμα, δηλαδή να δώσεις τον εαυτό σου, κάτι από τον εαυτό σου, στην πουστιά, στην απατεωνιά, στον κακό χαρακτήρα, στον απάνθρωπο. Όταν κάνεις το βήμα εκεί, τότε οι δυνάμεις απευθείας σου αποκαλύπτονται. Μάλιστα αυτές αποκαλύπτονται πολύ εύκολα. Πολύ εύκολα. Ξεκάθαρα λοιπόν οι φωνές μέσα σου, ανεξάρτητα τι είναι, θα τις ακούς μόνο όταν σε νομοθετούν, όταν σε προτρέπουν, όταν σε σταθεροποιούν, στο να είσαι εσύ η ύπαρξη φιλίας. Ο μεγάλος προφήτης και ποιητής Δαβίδ είχε πει, ξεκινάει τις προσευχές του με αυτό το στίχο. Μακάριος ευτυχισμένος ο άνθρωπος που δεν πήγε ποτέ του, δεν συναναστράφηκε ποτέ του με κακούς ανθρώπους, με κακές παρέες, εννοείται και με κακές σκέψεις, με κακές θελήσεις του, με κακές φωνές. Και δεν συνομίλησε μαζί τους. Γιατί όταν πας να συνομιλήσεις με τις φωνές εκείνες που δεν σε νομοθετούν στη φιλία, ήδη έχεις καταστραφεί ακόμα και αν φαίνεσαι φυσιολογικός. Ήδη είσαι ασθενής, είσαι πτωτικών. Και σαν πτωτικός είτε φωνές μελαγχολίας θα ακούς, είτε φωνές κατάπικρες θα ακούς, είτε φωνές εγωπαθητικές, καλά κάνω ρε και έτσι κάνω και αυτά, και ενώ φαίνεσαι καλά δεν είσαι καλά, γιατί θετικός ήταν και ο Χίτλερ, θετικοί ήσαντε και οι μεγάλοι τύρανοι, θετικοί ήσαντε. Δεν ήσαντε τι, θεϊκοί. Δεν είχανε τι, δεν είχανε φωνές οι οποίες θα τους νομοθετούσαν στο φιλικό. Και λέει ο Δαβίδ όμως, δεν φτάνει αυτό να μη συνομιλείς με τον κακό εαυτός και τους κακούς γείτονες
και τις κακές φωνές από όπου και αν προέρχονται, από πολιτικούς, από φιλοσόφους, από κουλτουριάριδες, από την νοοτροπία της σημερινής εποχής που απεχθάνεται τον άνθρωπο του πνεύματος. Λυπάμαι που σας το λέω, σήμερα παγκόσμια οι άνθρωποι δεν εκτιμούν τα φωτισμένα πνεύματα. Τότε τι συμβαίνει? Υπηρετείς όλο το πτωτικό άνθρωπο. Θέλεις δεν θέλεις. Ο πτωτικός άνθρωπος είναι τόσο καλά χαρτογραφημένος από τα πνευματικά όντα του πλανήτη που δεν χρειάζεται να σας πω περισσότερα. Πάμε τώρα στο δεύτερο σκέλος. Δεν ξέρεις ποιες φωνές μου είπες ποιες φωνές να ακούς. Ξεκαθαρίσαμε ότι να ακούς τις φωνές που σε προτρέπουν στη φιλική διάσταση. Δεύτερο επίπεδο. Πρέπει να ακούς όλες εκείνες τις φωνές που είναι φωνές προσευχής, που σε εισάγουν, σε εισαγάγουν, σε νομοθετούν να είσαι οντότητα προσευχόμενη. Και επειδή πολλοί άνθρωποι δεν αναγνωρίζουν τι ακριβώς είναι η προσευχή, θέλω να σου πω τι είναι. Προσευχή είναι κάθε λόγος ο οποίος σε οικοδομεί στην πνευματική αρετή. Φεύγεις από τις δυνάμεις της βιολογίας, σταματάς να σκέπτεσαι χαοτικά, χωικά, εγωπαθητικά, γιατρεύεις πια την ύπαρξή σου. Δεν γίνεσαι δάσκαλος χωρίς να γιατρεύεις εσένα. Δεν γίνεσαι ποιητής προς τους άλλους χωρίς να είσαι ποιητής ζωής. Ή είσαι υπηρέτης της ζωής. Προσευχή είναι όλη εκείνη η δύναμη γνώσης, σοφίας, στάση χαρακτήρος, πράξη ζωής, η οποία σε κάνει προσευχόμενο όν, υπηρέτη της ζωής. Σε νομοθετεί τον πόνο και τη χαρά της ζωής σου να το κάνεις, να είναι εργαλείο για εσένα που σε στείνει, σε κάνει ολόκληρο άνθρωπο, δεν σε κάνει μισάνθρωπο. Προσευχόμενο όν σημαίνει οντότητα που πάει προς την ολοκλήρωση, που κατευθύνεται στην πνευματική αρετή. Δεν μένει στην κατάσταση της βιολογίας, δεν μένει στην κατάσταση της εγώ είμαι καλά και δεν πειράζει, δεν μένει στην κατάσταση της τσέπης ή του σεξ, του μπουμ που λέγω. Δεν το αρκεί αυτό. Κάνει βήματα που υπερβαίνουν τη μικρότητα του ανθρώπου. Στην προσευχή πάβει να εκφράζεται ο μικρός άνθρωπος. Δεν μπορεί να προσεύχεσαι ή να μιλάς ή να συζητάς με σκέψεις σου ή με λόγους, ή με συναδέλφους ή με συνανθρώπους οι οποίοι εχθρεύονται τον άνθρωπο. Κοίτα, η φιλία εμφανίζεται και εδώ. Γιατί μπορεί να έχεις προσευχή, αν δεν είσαι φίλος του ανθρώπου, αν δεν είσαι φίλος της ευτυχίας των συνανθρώπων σου. Γιατί όταν αγαπάς και όταν προσεύχεσαι αυτό που θέλεις για εσένα, λες στο Θεό, αν δεν μου το δώσεις εμένα, δώσ' το στον άνθρωπό μου. Προσφέρεται. Είναι έκφραση, βήματα που ο προσευχόμενος κάνει για να αποκτήσει ύψος πνευματικής αρετής. Δεν τον επαρκεί η φυσική αρετή. Επομένως θα ακούτε κάθε φωνή, κάθε λόγο, κάθε διδασκαλία, κάθε σκέψη, κάθε σκύρτισμα, κάθε επιθυμία, κάθε δράση σας, κάθε αδυναμία σας, όταν μιλάτε, αλλά και όταν θα χρειαστεί να το βουλώσετε. Γιατί? Για να γίνετε προσευχή. Πώς προσεύχεται ένας πραγματικά σοφός άνθρωπος? Όταν μιλάει, προσεύχεται. Γιατί μιλάει? Γιατί έχει κάτι να σου μεταδώσει, που ξέρει σίγουρα είναι καλό για εσένα και για εκείνον. Πότε σιωπάει? Σιωπάει όταν ό,τι και να πει δεν θα έχει νόημα για εσένα και δεν έχει νόημα να μιλήσει για εκείνος. Άρα η σιωπή του γίνεται προσευχή. Άρα η ομιλία του γίνεται προσευχή. Η παρουσία στη ζωή σου είναι προσευχή. Αν αφαιρέσεις από τη γη, από τον πλανήτη, τους σοφούς ανθρώπους του πνεύματος παγκοσμίως, τα ιερά μυαλά, τους ιερούς λόγους, τους ιερούς χαρακτήρες, τι μένει στην ανθρωπότητα? Τι μένει, πες μου? Μόνο την παρουσία του Χριστού να αφαιρέσεις από τον πλανήτη, και δεν μιλάω τώρα ως Θεό, μιλάω και σαν διδασκαλία, σε πιο χαμηλά επίπεδα να το πάρεις, τι μένει στην ανθρωπότητα? Λοιπόν, θα ακούτε όλες τις φωνές, ή μάλλον θα ακούς και όλες τις φωνές. Αυτά είχα πει πριν πολλά χρόνια σε εκείνη την αγαπημένη ψυχή που τότε κατέθεσα τα ίδια λόγια. Και έρχεται τώρα η στιγμή να τα ξαναλέω στο πρόσωπό σου και στο πρόσωπο όλων όσων θα ακούσουν ειλικρινά. Και όχι αυτών που λένε ότι με βάση την επιστήμη μας θα βγάλουμε ποιος είναι παλαβός και ποιος δεν είναι. Γιατί υπάρχουν πολλά πράγματα ανώτερα
από αυτά που σταματούν στα όρια της δικής μας λογικής, της δικής μας πίστης. Διότι η προσευχή δεν σταματάει όπως κουτά νομίζουν κάποιο στο χώρο του κόσμου τούτου. Γιατί αν σταματάει η προσευχή ενός ανθρώπου στα όρια της ανθρώπινης ζωής που σταματάει και η επιστήμη, τότε ξέρεις τι συμβαίνει. Δεν χρειάζεται προσευχή της. Κάνε ό,τι μπορείς καλό και αυτό είναι όλο. Δεν θα χάσεις κάτι απ' έξω. Η προσευχή όμως υπερβαίνει, γιατί γιατρεύει τις πληγωμένες φωνές. Πάει κάποιος με πληγωμένες φωνές, πάει κάποιος τσακισμένος από τη ζωή, από τα λάθη του, δεν λέω από τον κόσμο και από τον κόσμο, πάει με φωνές μέσα του άρρωστες, πτωτικές, μισητές, με εχθρικές, μπαίνει μέσα σε ένα χώρο που είναι λάτρης του Θεού του ζώντος και εκεί ακούει ύμνους, ακούει προσευχές, ακούει ωραίες διδασκαλίες, ακούει το Λόγο του Χριστού, ακούει, πες ότι ακούει, και με τον καιρό τι συμβαίνει, χωρίς κανένας να του κάνει κάποια νομοθεσία. Γιατρεύονται οι εσωτερικές φωνές μέσα. Είχα υποχρεώσει κάποτε έναν άνθρωπο πολύ καταθλιπτικό να ακούει συγκεκριμένα τραγούδια. Συγκεκριμένα πολλά, 3-4 ώρες την ημέρα. Μέσα σε 6 μήνες είχε αλλάξει όλη η διάθεση, όλο το μυαλό του. Όλο. Αλλά δεν τον άφηνα ούτε να συζητάει με ανθρώπους. Με κανέναν, ούτε με το μυαλό του. Τι έγινε, τα τραγούδια αυτά που είχα επιλέξει με ακρίβεια, τι είχε γίνει. Το άλλαξαν μέσα του, ο λόγος ήταν άλλος. Άρχισε η δόνησή του άλλη. Φωνές οι οποίες θα σας οδηγούν στην προσευχή, όχι στη φιλοσοφία. Προσευχή σημαίνει κάθαρση, μέσος, σημαίνει άρνηση του τραγικού εαυτούς. Έξω από την προσευχή, οι θρησκείες, οι φιλοσοφίες, η επιστήμη, η ιατρική, έξω από την προσευχή, τι σου λέει? Χρησιμοποίησε όλα όσα μπορείς για να ζεις, για να είσαι καλά. Τη λογική σου για να είναι καλά, τη πίστη σου για να είναι καλά. Δεν έχει λόγο ένας ψυχίατρος να σου πει μην πιστεύεις, άμα δει ότι εσύ με την πίστη σου γίνεσαι πιο όριμος άνθρωπος, πιο καλός άνθρωπος, αντιμετωπίζεις πιο καλά τα προβλήματα της ζωής, αντιμετωπίζεις πιο καλά τις δυσκολίες και τις ευκολίες της ζωής, θα σου πει ας το έχεις. Δεν τον ενοχλεί. Ναι, αλλά σταματάει στο μόνο πόσο κέρδος έχεις, χωρίς να σε εμποδίζει για κάτι ανώτερο. Η προσευχή όμως ή όντως δεν σε σταματάει στα όρια αυτού του κόσμου, σας το λέω. Υπερβαίνει. Γιατί μπορεί ένας άνθρωπος να πάσει από πολλά προβλήματα, αλλά να είναι τόσο θεϊκός να πάσει. Γιατί δεν μεταφέρει τα προβλήματα στον άλλον και είναι γέφυρα ο συνάνθρωπος που τον συναντάει να γίνεται πολύ άγιος άνθρωπος. Έχουμε αγίους οι οποίοι είχαν τρομακτικές αρρώστιες και πνευματικές πολλές φορές, πάθη δηλαδή, τους τα άφηνε ο Θεός γιατί γινόσατε πιο ευαίσθητοι, γιατί γινόσατε πιο κοινωνοί, γιατί μπορούσαν να μεταδώσουν περισσότερο Θεό. Κατάλαβες? Και έχουμε ανθρώπους που είχαν και βιολογικές αρρώστιες, σωματικές αρρώστιες, από καρκίνους, από προβλήματα σοβαρά και πήγαιναν άνθρωποι, γιατρεύονταν από τον Άγιο που έπασε και ο Άγιος δεν είχε γιατρευτεί, γιατί αυτό αν έμπαινε ο άνθρωπος σε ένα απειρόβλητο, όλοι θα πηγαίναν εκεί για το απειρόβλητο. Είναι βαθύτερες οι δυνάμεις. Έτσι σου λέω ότι, και σας λέω όλους, θα ακούτε όλες τις φωνές που σας κάνουν ύπαρξη προσευχής, αγιοπνευματική προσευχή. Τότε όταν γίνεις προσευχή, θεραπεύονται, γιατρεύονται, άρα μιλάμε για κάθαρση τώρα, άρα μιλάμε για θεραπεία ουσιαστική. Δεν μπορεί εσύ να τρέφεσαι με άρρωστο λόγο, δεν μπορεί να ανοίγεις το στόμα σου και να λες ό,τι θες, ότι εγώ και το εγώ και τα θελήματα και αν δεν έγινε το θέλημά μου πεθαίνω και αρρωσταίνω και τι παθαίνω. Αυτά είναι γελία. Όταν μπεις στην όντως προσευχή και στην φιλική διάσταση, θα δεις πόσο γελία είναι να κάθεσαι να συζητάς με μία σκέψη που σε αρρωσταίνει. Γιατί πριν μιλήσεις έχεις νικηθεί. Τελειωμένο. Αυτά έχουν ένα κάτι συντομίας, τα λέω έτσι συνοπτικά και απλά για να πει ο κάθε ένας που θέλει να εμβαθύνουμε άλλοτε αν χρειαστεί βαθύτερα. Το τρίτο που πρέπει να προσέχουμε λοιπόν, στις φωνές που ακούμε, είτε είναι φωνές υπαρξιακές, είτε είναι φωνές σκεπτομορφής, είτε είναι φωνές, είναι λόγοι από μέσα μας άνθρωπέ μου, είτε ήρθαν από το γείτονα, είτε από τη μάνα μας, είτε από το περιβάλλον που μας νουθέτησαν στα πρέπει, στα μη πρέπει, δίκαια ή άδικα. Είναι οι φωνές που απαιτούν να έχουν
και καθαρμένη πίστη. Ο άνθρωπος δεν είναι μία οντότητα που από μόνος του εμφανίστηκε και το σύμπαν από μόνο του εμφανίστηκε για μας, που πιστεύουμε ότι όλα δημιουργήθηκαν από μία δύναμη που τη λέμε Θεό. Η λατρευτική του διάσταση που σε όλα μου τα βίντεο, στα βιβλία μου, δείχνω στον άνθρωπο ότι το να είσαι καλός άνθρωπος δεν επαρκεί. Είναι καλό, αυτό έπρεπε να είσαι, τι να είσαι. Έρχεσαι βήματα πολύ πιο πάνω που ο Χριστός γιατρεύει απευθείας τις άρρωστες φωνές, αλλά πρέπει να μπεις βαθιά, να δουλέψεις με τον εαυτό σου πραγματικά. Ποιες είναι αυτές? Σου λέει η λατρευτική σου διάσταση είναι η ίδια η πίστη. Πρέπει να αποκτήσετε πίστη και καθαρμένη, απαλλαγμένη από τη μικρότητα και τη μιζέρια. Αν είσαι καλός, αυτό έπρεπε να είσαι. Τι έπρεπε να είσαι? Καθήκη, παλιάνθρωπος? Τι έπρεπε να είσαι? Δεν το καταλαβαίνω. Λέει ο άλλος, δεν είμαι κακός, δεν σκότωσα. Αυτό έπρεπε να σκοτώσεις. Δεν είμαι, λέει, εγώ είμαι καλός χριστιανός και κάνω τα καλά. Μα τι έπρεπε να κάνεις δηλαδή? Δεν καταλαβαίνω. Γιατί το λέμε αυτό? Δηλαδή, αν εγώ είμαι κακός, θα χάσει κάτι, θα μειωθεί ο Θεός ή ο δημιουργός των πάντων? Αν τον αμφισβητήσω εγώ, θα πάψει να υπάρχει η δύναμη που δημιούργησε και συντηρεί τα σύμπαντα και τα όντα? Εάν ένας άνθρωπος μπορούσε να βγει έξω από κάθε πίστη, θα μπαίνει στην ανυπαρξία. Γι' αυτό ο Θεός έχει κλειδώσει τα όντα, μέσα, ειδικά τα ελεύθερα όντα, τον άνθρωπο δηλαδή, τον έχει κλειδώσει μέσα στην πίστη. Για πίστεως υπάρχουν. Ακόμα και ο μη πιστεύων πιστεύει στη μη πίστη. Ακόμα και ο περιφρονητής της ζωής πιστεύει ότι αυτό αξίζει, να περιφρονεί τη ζωή και ότι τον δημιούργησε. Ακόμα και ο ανυπότακτος, ακόμα και αυτός ο διάβολος που λέμε, ανήκει στην άρνησή του. Αυτό κλειδώνει η πίστη μέσα που η ύπαρξη μέσα που στα πεδία της πίστεώς του. Είτε το ξέρει ο άνθρωπος είτε δεν το ξέρει. Αυτό λέω. Οι φωνές σας όλες στο τέλος δεν είναι φωνές σκέψεως, φωνές κουλτούρας, φωνές είμαστε ή δεν είμαστε καλοί. Είναι φωνές που οριοθετούν την ύπαρξή σας. Έτσι ένας καταθλιπτικός, η βαθιά φωνή μέσα του έχει κλειδώσει τα επίπεδα της πίστης. Έτσι ένας που είναι λάτρης του χρήματος, είτε το ξέρετε είτε όχι, ή του εγωισμού του, ή της μισανθρωπιάς του, η πίστη του είναι κλειδωμένη μέσα εκεί. Και γι' αυτό αντιλαμβάνεται έτσι τον κόσμο, καταλαβαίνει, δεν είναι πίστη. Δεν είναι, συγγνώμη, μια φωνήτσα, δεν είναι μια ιδέα, είναι υπαρξιακή κατάσταση που άμα τον στύψουμε, όπως είπαμε, στο αποστακτήριο, θα βγει η πίστη του, οριοθετημένη ύπαρξή του μέσα σε αυτό το πιστεύω. Γι' αυτό είναι δύσκολο να αλλάξουν οι άνθρωποι. Και εκεί τι χρειάζεται? Να ακούτε τις φωνές οι οποίες σας κάνουν την πίστη αγνή και καθαρμένη. Οτιδήποτε δεν φτάνει στο λόγο του Χριστού, όσο καλό και να δίνει, δεν έχει φτάσει στον υπερβατικό σκοπό του. Οποιαδήποτε μορφή πίστης, γνώσεως, τοποθεσίας, ανθρωπολογίας, κοινωνιολογίας, ιδεολογίας, μοντέλα ζωής που δεν φτάνει στοιχειωδώς να υπακούει στο λόγο του Χριστού, σας το λέω με βεβαιότητα, δεν επαρκεί. Καλά κάνετε και πάτε με το καλό, αλλά δεν θα επαρκεί, γιατί δεν λυτρώνει την πίστη σας, την αντίληψή σας, το ιδεώδες σας, την υπαρξιακή σας οντότητα. Δεν την ελευθερώνει, ανθρωπέ μου. Η πίστη είναι, μόνο με την πίστη εισάγεσαι όντως στην ουράνια βασιλεία του Θεού, στην ανώτερη ατμόσφαιρα της αγάπης. Μόνο με και καθαρμένη πίστη θα μπεις μέσα σου να γνωρίσεις το ιερό που σου άφησε ο Θεός στη σφραγίδα του εκεί, στον θεϊκό άνθρωπο μέσα σας, στην κάθε ψυχή. Δεν υπάρχουν φωνές άρρωστες. Εκεί κυριαρχεί μια φωνή. Η φωνή εκεί είναι δοξαστική. Η φωνή εκεί είναι λατρευτική. Η φωνή εκεί είναι αγαπητική. Η φωνή εκεί είναι πατέρα άφησε αυτούς, ακόμα και στον χειρότερο. Η φωνή εκεί είναι μία προσευχή. Μία φτάνει στην κορυφή, μία προσευχή. Θεέ μου, όπως διψώ την ευτυχία μου, ήθε όλος ο κόσμος. Δεν γίνεται να πεις κάτι άλλο. Δεν υπάρχει σκέψη. Δεν είναι κάτι που εγώ τετραγωνίζω τον εαυτό μου και τον βάζω σε καλούπια. Δεν είναι ότι πρέπει.
μόνο τι έπρεπε να είσαι, δεν κατάλαβα. Αλλά όταν και καθαρθεί η πίστη για αυτό γνώρισμα όσων πιστεύουν στο εγώ τους, πιστεύουν στις επιστήμες τους, πιστεύουν στη μούρλια τους ή στη σοφία τους, για όσους πιστεύουν σε θεούς οι οποίοι τους δίνουν δικαιώματα εχθρότητας, επιθετικότητας, για το καλό ακόμα να ασκούν βίες. Αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν καμία συμμετοχή με την αλήθεια της ζωής. Είναι συμπτωματικοί, είναι τυχαίοι. Και τι κρατάει τον πλανήτη και τι κρατάει εσένα που έχεις φωνές που είναι επιθετικές εναντίον σου? Η αθέατη πλευρά του Αγίου Πνεύματος, η αθέατη πλευρά της αγάπης του Θεού, η αθέατη πλευρά του Αγίου Πνεύματος. Ο Θεός που εσύ αγνοείς σε προστατεύει από αυτές τις φωνές, από αυτόν τον κόσμο που είναι όντως επιθετικό, τον κόσμο από σένα και από μένα που είμαστε άγουροι και άξεστοι ακόμα, και ας δείχνουμε τόσο υπέροχοι και ας θαυμάζουν κάποιοι την ιερότητα του λόγου, γιατί άλλο να συζητάς, να λες, και άλλο υπαρξιακά να είσαι. Έχω πολλά χρόνια, πάνω από 35 χρόνια, που μέσα σε ανθρώπους φωνάζω ένα πράγμα που δεν ακούγεται παγκόσμια. Η υπαρξιακή ποιότητα δεν επαρκεί το καλό εξωτερικά. Πρέπει να είσαι ύπαρξη ποιοτική, ύπαρξη ζωής, υπηρέτη ζωής. Εκεί δεν μπορεί να η φωνή όταν και καθαρθεί η πίστη σου. Όταν η πίστη σου απαλλαχτεί από μίση, εμπάθειες, εχθρότητες, δίκαια, δικαιολογημένα ή άδικα, τότε γιατρεύονται οι εσωτερικές φωνές. Ακόμα και θρησκείες, ακόμα και φιλοσοφίες, ακόμα και κουλτούρες, ακόμα και οικογένειες, ακόμα και το μυαλό σας, ακόμα και τα θέλω σας, ακόμα και οι επιθυμίες σας, οι οποίες δεν σας καθιστούν 1. Φίλο προς όλα. 2. Προσευχόμενη ύπαρξη. Τα είπα. Προσευχόμενη. Προσευχή που απευθείας υπερβαίνει στον κόσμο και τα όρια του κόσμου. Και μέσα σου σκέψου. Και δεν σου δίνει και καθαρμένη πίστη, και καθαρμένη πίστη, η πίστη σου προς όσα υποφέρεις και όσα χαίρεσαι, η οποία μέσα σου σε νομοθετεί να είσαι αγνό και ιερόν, να ζεις τον θεϊκό άνθρωπο μέσα σου. Τότε αυτές τις φωνές να μην τις ακούτε ποτέ. Και όταν αυτές οι 3 φωνές σας οδηγούν στη φιλία, στην προσευχή όπως εγώ την οριοθέτησα, και στην ιεροπρεπή πίστη, στην απαλλαγμένη πίστη και καθαρμένη πίστη, που είναι η υπαρξιακή σας ταυτότητα, η όντως προσωπικότητα του ανθρώπου, τότε ακούστε κάτι ωραίο. Όταν πείτε εκεί, μέσα σας θα ακούτε φωνές αγγέλων. Τότε τα ιερά όντα θα εκφράζονται από εσάς και εσείς σε αυτά. Τότε η ζωή εδώ θα είναι μια καινούργια ζωή που δεν έχει καμία σχέση με τη ζωή όπως την ξέρουμε, όπως την διδάσκουμε. Τότε δεν χρειάζεται να αλλάξετε τίποτε στο σύμπαν. Θα δείτε μια απίστευτη μελωδία μέσα στην καθημερινότητά σας. Ο πόνος δεν θα μπορεί να σου κλέψει σαν κλέφτης το ότι είσαι ευτυχιών. Τότε η δυστυχία και οι προσβολές των ανθρώπων δεν θα είναι πρόβλημα, όχι γιατί είσαι ανέστητος, όχι γιατί δεν σε πονάει, αλλά γιατί είσαι τόσο πιο πάνω, πιο ωραίος, τόσο πιο αληθινός, που καταλαβαίνεις άρρωστα γεννούν, πικρά γεννούν. Εκμεταλλευτές εκμεταλλεύονται και εκμεταλλευτές διδάσκουν. Τότε μια άλλη ζωή θα ανατέλει μέσα σας. Θα υπάρχει πνευματική αρετή και εκεί οι φωνές είναι φωνές της ζωής. Καθρέφτες που υπηρετούν την χαρά ότι συναντηθήκανε. Δεν είναι ο άνθρωπος συμπτωματικός. Μετά μόνο ένα θα πω όφελος. Πριν με συναντήσει κάθε άνθρωπος, ξέρω γιατί τον συνάντησε. Ακόμα και εκείνον που θα με πονέσει, και εγώ ξέρω ότι θα με πονέσει και τον αφήνω και συμβαίνει, δεν τον αποφεύγω. Απλά ξέρω όμως γιατί τον συνάντησε. Είναι απίστευτο. Όταν ξέρω ότι αυτός που θα έρθει πρέπει να με βοηθήσει εμένα σε αυτό και εγώ σε εκείνον, και πες ότι δεν με βοηθάει, αντιθέτως, μέσα μου μένει μια απίστευτη χαρά.
ότι η ζωή, ολόκληρο το σύμπαν, η αγάπη του Θεού, ο Δημιουργός, αυτό που προνοεί για όλα μας, έχει δώσει ό,τι χρειαζόμαστε. Ότι ήταν απαραίτητο για μένα. Και μένας εκεί. Πάβες τότε να πονάς. Τότε μία σκέψη θα σε κυριαρχεί και στη λέω από τώρα. Η σκέψη δεν είναι φιλοσοφική. Εγώ ξέρω μέσα μου αυτή τη φωνή. Θα την πω σαν δώρο στον κόσμο. Εύχομαι να ακούσω. Όταν μάθει ο νους, η λογική, να σκέπτεται σύμφωνα με την ψυχή, ακούει μια φωνή από την ψυχή. Ακόμα και τον μεγαλύτερο τύραννό σου, ακόμα και τον άνθρωπο που σου έκανε το μεγαλύτερο κακό, δεν αξίζει να τον πονέσεις. Δεν αξίζει να τον φέρεις σε αμηχανία, σε δύσκολη θέση. Τότε οι φωνές έχουν όλες διατροφτεί. Στο αποσταχτήριο θα βγεις φωνή ζωής. Ναι. Ναι. Ευχαριστώ.